Ελάτε κορίτσια. Καλησπέρα και στην Κρίστη από το Ξηρόμερο. Καλησπέρα Κρίστη. Γεια σου Κρίστη μας. Σ' αγαπάμε. Την έχετε Μαράκι, ίσως πρέπει να δεχτείς ότι έκανες λάθος, λέει. Ορίστε. Είδες που δεν έκανα όμως. Ο Παναγιώτης λέει: ποια είπε το προηγούμενο τραγούδι? Μ' άρεσε, θέλω να το γράψω σε CD, να το βάλω στο. Πανάκριβο τατσούνι του. Κωνσταντίνος το είπε αυτό. Ένας Παναγιώτης. Ένας Παναγιώτης. Ναι. Ο οποίος είναι χαζούλης. Υποθέτω. Δεν μου λες, δηλαδή το τατσούνι του πόσο ακριβό είναι? Το τατσούνι του είναι Θεσσαλονίκη. Αρχικώς εγώ θα ρωτήσω. Ή έχει έρθει Αθήνα? Εγώ θα πω. Λέω τώρα εγώ ρωτάω, αναρωτιέμαι. Μάλιστα. Ωραία λοιπόν. Λέμε τώρα, γιατί μας αρέσει. Ναι, είδες, θαυμαστικά. Έτσι. Αγαπάμε Θεσσαλονίκη όμως. Είσαι καλό παιδί, σε αγαπάμε. Ωραία. Δεν θα σε στεναχωρήσουμε σήμερα. Ναι. Έχεις το λόγο μου. Δεν θα του πούμε κακιά κουβέντα. Όχι. Ναι, μωρέ. Όχι. Αμαρτία. Είναι μια φανατήλα της εκπομπής. Μην το παίρνεις στα σοβαρά. Ο Παναγιώτης. Ναι. Είναι μια φανατήλα. Και είναι φαντάρος. Είναι, λέει, πάντως. Καλά. Είναι φαντάρος λοιπόν τώρα στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Καταλαβες. Και δεν του δίνουμε εμείς σημασία. Έγινε. Άσονα. Μάλιστα. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, στη Μύκονο. Γεια σου, βρε Παναγιώτη, από τη Μύκονο κι εσύ. Πήγες στη Μύκονο? Να νοιάζεσαι στη Μύκονο, ο ήλιος κάνει καλό στον άνθρωπο. Θα πήγες στο Θείο. Να δει το Θείο στη Μύκονο. Έχει Θείο στη Μύκονο? Φυσικά. Μάλιστα. Φυσικά έχει. Τον τατσούνι το έχει πάρει και αυτό στη Τον Μύκονο? τατσούνι, βέβαια. Πού να πάει χωρίς τον τατσούνι? Χαχαχαχαχ. Παναγιώτη. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Μάλλον ο σε κάνω, Τόλης καημένε. Σ' αγαπάω. θεωρεί εμάς υπεύθυνες που δεν θα τραγουδήσει σήμερα η Μαρία Άντε στο πάλι. θέατρο. Όλα εμείς θα κάνουμε. Δηλαδή δεν κατάλαβα. Συγγνώμη, ούτε η Ρανιά ούτε η Φαμπιόλα φυσικά φέρουν καμία ευθύνη για το γεγονός ότι εμείς αποφασίσαμε απόψε να μην δουλέψουμε και να αποκαταστήσουμε τη σημερινή μέρα την Κυριακή. Ωραία. Δηλαδή, τι να κάνουμε τώρα εμείς? Εμείς δεν φταίμε. Να πάμε να τραγουδήσουμε εμείς τη θέση της? Δεν την γίνεται. φτιάξαμε, αν αυτό εννοείται. Άντε λέει, γιατί είμαι για театρο απόψε και άμα την ακούσω, καλά σας. Ωραία. Δεν θα την ακούς, το λέω εγώ. Μην πας, δεν μην κλειστό το πας. θέατρο. Θα πας μόνος σου. Σόνι και ντε. Λοιπόν. Φάμπη Αρένα, μαστόρισα τον Πισί. Βέβαια. Ναι. Τον τατσούνι τι χρώμα έχει, ρωτάνε τα παιδιά. Λονίδας. Είμαστε σε άλλο τσάτ. Εγώ πάλι πειράζει να μην θέλω να είμαστε σε μάθω. διαφορετικά τσάτ. Κρίστη, η Μαρία το επόμενο τραγούδι. Να κοκκινείς, ντρέπεται. Κατάλαβες. Κατάλαβες. Εσύ κατάλαβες. Και εγώ κατάλαβες. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι η Μαρία Κρίστη μου θα το αφιερώσει σε σένα αποκλειστικά. Την αγαπάμε την Κρίστη που είναι από το Ξηρόμερο. Σε ποιο τραγούδι έχουμε μείνει? Στο Έφυγες. Ποιο τραγούδι έφυγες? Έχεις βιώσει πρόσφατα κάποιο χωρισμό? Η Κρίστη. Γενικώς, ναι. Και εσύ, εσένα ρωτάει τώρα. Ναι. Αφιερωμένο σε σένα και στην Κρίστη, λοιπόν. Ωραία, λοιπόν. Άντε. Εσύ έχεις βιώσει τίποτα τώρα τελευταία? Όχι. Έχει περάσει καιρός. Εντάξει, για να δούμε. Για πάμε να δούμε. Έφυγες. Πήγες και στη Μύκονο. Τι να σε κάνω? Μπορεί να σε κρατάει στη ζωή, μα αν την πληγώσεις μπορεί να φέρει καταστροφή. Κάθε μέρα ζω και σε λατρεύω σαν Θεό. Η αγκαλιά μου εσένα ζητάει το κάθε λεπτό. Αν θα σε χάσω τι θα κάνω? Χωρίς εσένα θα πεθάνω. Τι νιώθω μη με ρωτάς, μόνο ένα μπορώ να σου πω. Φύγει
τρέμει η καρδιά. Νιώθω να χάνομαι, λες κι αγαπάω για πρώτη φορά. Αν θα σε χάσω τι θα κάνω,